ξεκίνησα στα Alter Life από ένα πρόσφατο τραυματισμό που είχα. Αυτό το πρόβλημα τώρα δεν υπάρχει και είμαι αρκετά ικανοποιημένος. Ο Ιωάννης ήρθε με ένα τραυματισμό στο γόνατο, συγκεκριμένα είχε μερική ρήξη μηνίσκου. Δουλέψαμε ασκήσεις ισομετρικές, αρχικά και σταδιακά αυξάναμε την επιβάρυνση μέχρι που το πρόβλημά του αποκαταστάθηκε και τώρα πλέον ξεκινήσαμε ασκήσεις ενδυνάμωσης χωρίς κανένα πρόβλημα. Ο στόχος του Ιωάννη, αφού αποκαταστάθηκε ο τραυματισμός στο γόνατο, είναι η αύξηση μυϊκού ιστού, το οποίο και πετυχαίνουμε μέρα με τη μέρα, επειδή είναι υπομονετικός και έρχεται συχνά στο γυμναστήριο. Εδώ θα τα καταφέρει, γιατί και εγώ ξεκίνησα δειλά και με τον τραυματισμό. Εδώ οι ασκήσεις, οι personal trainers, η καθοδήγηση, όλο αυτό με κάνει να περνάω όμορφα στο γυμναστήριο και έτσι έχουμε και κάθε μέρα. Συνεχίζουμε δυναμικά, όχι απλά συνεχίζουμε.